Χαίρετε! Το σύστημα Demos έχει δημιουργηθεί από το Πανεπιστήμιο Αθηνών υπό την αιγίδα της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Τεχνολογίας. Με το σύστημα Demos μπορεί ο καθένας να ψηφίσει με 3 απλές κινήσεις, εξοικονομώντας χρόνο και κόστος. Το αποτέλεσμα των εκλογών βγαίνει αμέσως μετά το κλείσιμο της κάλπης. Και το σημαντικότερο που δεν έχει γίνει ποτέ μέχρι τώρα είναι ότι ο κάθε ψηφοφόρος μπορεί να ελέγξει αν η ψήφος του έχει καταχωρηθεί στο τελικό αποτέλεσμα όπως ακριβώς ψήφισε. Τα συστήματα ηλεκτρονικής ψηφοφορίας εφαρμόζονται διεθνώς, με στόχο την άμεση, καθολική και ακέραιη καταγραφή της εκλογικής βούλης των πολιτών, από όπου και αν βρίσκονται. Επιπλέον στοχεύουν στη μείωση του κόστους των εκλογών και του χρόνου επεξεργασίας και έκδοσης των αποτελεσμάτων. Χαρακτηρίζονται από ασφάλεια και αξιοπιστία ως προς την μυστικότητα της ψήφου και την έκδοση των αποτελεσμάτων. Η ερευνητική ομάδα του έργου FINER του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, με επιστημονικό υπεύθυνο τον κύριο Άγγελο Κιαγιά, έχει δημιουργήσει το σύστημα ηλεκτρονικής ψηφοφορίας Demos. Το έργο είναι στα πλαίσια της δράσης Αριστεία 1, υπό την αιγίδα της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Τεχνολογίας, με συγχρηματοδότηση του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου και εθνικών πόρων μέσω του ΕΣΠΑ. Θα δούμε τώρα πώς ψηφίζει κάποιος με το σύστημα Demos. Αρχικά, επιλέγετε ένα ψηφοδέλτιο που έχει 2 φύλλα, Α και Β. Το κάθε ψηφοδέλτιο έχει ένα μοναδικό συριακό αριθμό που είναι ίδιος και για τα 2 φύλλα. Σε κάθε φύλλο αναγράφονται τα ονόματα των υποψήφιων συνδυασμών. Σε κάθε συνδυασμό αντιστοιχεί ένας μοναδικός κωδικός, καθώς και μία μοναδική απόδειξη αποδοχής της ψήφου σας. Για να ψηφίσετε, επιλέγετε ένα από τα 2 φύλλα του ψηφοδελτίου. Σκανάρετε το ψηφοδέλτιο στη συσκευή ψηφοφορίας, τοποθετώντας το ώστε η θέση ανάγνωση ψηφοδελτίου να είναι κάτω από τη συσκευή ψηφοφορίας. Αμέσως μετά εμφανίζονται οι επιλογές των υποψήφιων συνδυασμών σε εικονίδια. Επιλέξτε το συνδυασμό προτίμησής σας πατώντας το αντίστοιχο εικονίδιο. Με την καταχώρηση της ψήφου, το σύστημα σας επιστρέφει την απόδειξη αποδοχής της ψήφου σας. Ελέγχοντας ότι αυτός ο κωδικός είναι ίδιος με αυτόν που βρίσκεται στη γραμμή του συνδυασμού που επιλέξατε, μπορείτε να επιβεβαιώσετε ότι η ψήφος σας έχει γίνει αποδεκτή από την ηλεκτρονική κάλπη. Αποχωρώντας, κρατήστε το φύλλο του ψηφοδελτίου που δεν χρησιμοποιήσατε. Εκεί θα βρείτε τη διεύθυνση του ιστότοπου που μπορείτε να δείτε το αποτέλεσμα της εκλογικής διαδικασίας σχεδόν αμέσως μετά το τέλος της ψηφοφορίας. Επίσης, μπορείτε, αν θέλετε, να σημειώσετε τον κωδικό του συνδυασμού που επιλέξατε και στη συνέχεια να πετάξετε το φύλλο με το οποίο ψηφίσατε. Με το σύστημα Demos έχετε τη δυνατότητα να επαληθεύσετε ότι η ψήφος σας καταγράφηκε και καταμετρήθηκε σωστά μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας ψηφοφορίας. Για να κάνετε την επαλήθευση πρέπει να έχετε τον κωδικό του συνδυασμού που ψηφίσατε και να συγκρίνετε το φύλλο του ψηφοδελτίου που δεν χρησιμοποιήσατε με τις πληροφορίες που δίνει το σύστημα επαλήθευσης. Καταχωρώντας το μοναδικό συριακό αριθμό που βρίσκεται πάνω στο ψηφοδέλτιο, μπορείτε να επιβεβαιώσετε ότι ο κωδικός συνδυασμού που έχετε επιλέξει έχει καταγραφεί σωστά από το σύστημα. Αντιστοιχήθηκε όμως πράγματι ο κωδικός αυτός με το κόμμα της επιλογής σας? Αυτό μπορείτε να το διαπιστώσετε χρησιμοποιώντας το φύλλο του ψηφοδελτίου που δεν σκανάρατε κατά την ψηφοφορία. Συγκρίνετε το φύλλο με τις πληροφορίες που εμφανίζονται στην άλλη καρτέλα. Είναι σωστή η αντιστοιχία συνδυασμών κωδικών? Εάν ναι, το ίδιο σωστά καταχωρημένη θα πρέπει να είναι και στο άλλο φύλλο που τυχαία επιλέξατε να χρησιμοποιήσετε. Τέλος, πατήστε το πλήκτρο επαλήθευσης των κρυπτογραφικών στοιχείων που έχουν χρησιμοποιηθεί για να κλείσουν οι φάκελοι με τις ψήφους. Συγχαρητήρια! Ολοκληρώσατε τη διαδικασία ελέγχου του αποτελέσματος και της ψήφου σας. Μερικές συχνές ερωτήσεις για το σύστημα Demos. Πώς διασφαλίζεται η μυστικότητα της ψήφου μου? Η υποβολή του κωδικού στο σύστημα δεν αποκαλύπτει το συνδυασμό επιλογής σας, γιατί σε κάθε φύλλο του εκάστοτε ψηφοδελτίου η αντιστοιχεία μεταξύ κωδικών και συνδυασμών είναι εντελώς τυχαία. Πόσο γρήγορα ανακοινώνονται τα αποτελέσματα?
Το εκλογικό αποτέλεσμα υπολογίζεται και ανακοινώνεται στον πίνακα επαλήθευσης και αποτελεσμάτων λίγα λεπτά μετά το τέλος της ψηφοφορίας. Αυτοί που διαχειρίζονται το σύστημα μπορούν να αλλοιώσουν το αποτέλεσμα. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει ποιο φύλλο του ψηφοδελτίου θα επιλέξετε για να ψηφίσετε. Αυτό σημαίνει ότι οποιαδήποτε αλλοίωση ενός φύλλου του ψηφοδελτίου μπορεί να γίνει αντιληπτή από εσάς κατά την επαλήθευση της αντιστοιχίας συνδυασμών κωδικών με το φύλλο που δεν χρησιμοποιήσατε για να ψηφίσετε. Μπορώ εναλλακτικά να ψηφίσω από το σπίτι ή το κινητό μου? Με το σύστημα DIMOS μπορείτε να ψηφίσετε με οποιαδήποτε ηλεκτρονική συσκευή, υπολογιστή, ταμπλέτα, κινητό, μέσω διαδικτύου. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Για περισσότερες πληροφορίες για το νέο σύστημα ψηφοφορίας DIMOS, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα www.dimos.voting.org.